Λοιπόν, σήμερα Κατερίνα, που μου είπες ότι είμαι πολύ χαρούμενος, εγώ τι σου είπα, γιατί θα μιλήσω, λες γιατί θα μας μιλήσεις, και σου είπα θα μιλήσω για τη σκιά του θανάτου. Ναι. Βέβαια. Λοιπόν, έχω τόσα πολλά που δεν ξέρω που θα να ξεκινήσω. Αλλά λέει ο Αθανάσιος, εάν τώρα που είναι χαρούμενος μιλάει για τη σκιά του θανάτου, θα είναι λυπημένος, θα ακούσουμε. Τώρα μπορείς να μιλήσεις για θάνατο. Όταν είσαι χαρούμενος. Ναι. Ναι, τότε μιλάμε για το θάνατο. Μπορείς να το δεις πιο εύκολα. Ναι. Πλησίασμα θανάτου. Ο θάνατος είναι ένα γεγονός της ζωής που είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε υπάρχει. Μιλάω για το βιολογικό θάνατο. Ο βιολογικός θάνατος είναι κατ' ουσίαν οι νόμοι και οι δυνάμεις της αποσύνθεσης. Το κάθε στοιχείο του σώματος θα πάει στο ανάλογο στοιχείο. Όταν πεθαίνουμε, το υγρό μας στοιχείο θα πάει στο υγρό στοιχείο, το στερεό στο στερεό και ούτω καθεξής. Το θερμό στο θερμό, δεν θα χαθεί τίποτα. Μιλάμε για τους νόμους της αποσύνθεσης. Τα πάντα αλλάζουν, τα πάντα ρήπο λέγει και ο σοφός και ουδεν μένει. Όλα τρέχουν και τίποτα δεν μένει. Για το θανάτο. Στην Αγία Γραφή λέει ένα θαυμάσιο στίχο, κάποιος προφήτης, αυτοί λέει που καθόσατε στη σκιά του θανάτου είδανε φως μέγα. Φως μέγα ονομάζουμε το Θεό, μεγάλο φως, ή το άρχον φως, ή το αίτιον που γεννάει κάθε μορφή φως. Και εδώ δεν εννοούμε φως το ηλιακό σύστημα και τα οποιοδήποτε είδους ακτινοβολία. Φως κατ' ουσίαν στην πεμπτουσία της πνευματικής γραφής ονομάζεται το ενεργειακό εκείνο δυναμικό, η δύναμη εκείνη που έχει ενέργεια ζωής και ως αίτιον δίνει ζωή. Γι' αυτό αν ανατρέξετε στην Παλιά Διαθήκη θα δείτε κάτι καταπληκτικό. Ενώ λέει ο Θεός έφτιαξε το φως, την τέταρτη μέρα διαχωρίζει τους αστέρες από τα φώτα, τον ήλιο, από τα συστήματα. Σωστό αυτό. Ναι. Άρα υπάρχει μια διαφορά στο ένα φως από το άλλο. Το φως εκείνο που είδαν οι Απόστολοι στο όρος Ταβόρ, σαν μάρτυρες και εκπρόσωποι της ανθρωπότητας, αυτοί ήταν τότε αξιόπιστοι μάρτυρες, αυτούς πήρε και ο Θεός. Δεν πήρε τίποτα ψεύτες. Γιατί εκείνος ο οποίος στέκεται στην κακία έχει τη σκιά του θανάτου. Και λέει αυτή η καθήμενη, λέει, στη σκιά του θανάτου εννοεί για τον άνθρωπο, τον παγκόσμιο άνθρωπο. Την ανθρωπότητα όλη που κάθεται στη σκιά της φθοράς, του θανάτου και της αποσύνδεσης. Γι' αυτό δεν έχουμε έναν θάνατο, έχουμε πολλών ειδών θανάτους. Οι άνθρωποι όμως κατ' ουσίαν γνωρίζουν πολύ τον θάνατο τον βιολογικό, που βεβαίως είναι φοβερό γεγονός και αυτό. Εδώ πρόσφατα ήταν να πεθάνω εγώ και δεν ήθελα με τίποτα, μου λάρωσα. Ποιος θέλει να πεθάνει. Ναι, κάποιοι θέλουν, αλλά όχι σαν αυτοκτονία, αλλά σαν μια μετάβαση. Λοιπόν, για το θάνατο όλοι οι λαοί τον σεβόμαστε, όλοι οι λαοί τιμούμε τους ήρωες που έχουν πεθάνει αψηφώντας το θάνατο, όλοι οι μεγάλοι άνδρες του πνεύματος, οι ποιοτικοί άνθρωποι που πέρασαν στη γη δεν φοβούνται το θάνατο. Ο ίδιος ο Χριστός είπε να μην φοβηθείτε αυτούς που σκοτώνουν το σώμα, αλλά είναι αδύνατοι και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα στην ψυχή. Υπάρχει ο θάνατος λοιπόν του σώματος, υπάρχει ο θάνατος όμως και του πνεύματος. Υπάρχει ο θάνατος της ανθρώπινης υποστάσεως. Γιατί λέει ο Χριστός για ένα μυστικό θάνατο, αν το αλάτι η ανθρωπιά σου χαθεί και το αλάτι γίνει ανάλατο, πού θα βρεις, λέει, και
ποιος τρόπος θα είναι να ξαναγίνει σαλάτα. Γιατί άμα χάσει την ανθρωπιά σου, σε πετάξουν στον δρόμο σαν άχρηστο και δεν λέει θα σε πετάξουν οι άνθρωποι. Άμα βιώσεις τέτοιο θάνατο δηλαδή και είσαι ανάλατος. Υπάρχουν πολλοί λοιπόν θάνατοι. Ο μεγαλύτερος θάνατος που συντελείται εδώ στην παγκόσμια κοινότητα από καταβολής κόσμου και από τότε που οι άνθρωποι συνάπτουν ιστορία είναι ο θάνατος του λόγου τους. Οι άνθρωποι σκοτώνουν την θεϊκή διάσταση του δικού τους λόγου και του περιβάλλοντος τους και τον λόγο. Τον καταστρέφουν και τον εκτελούν. Γι' αυτό ο Χριστός έπρεπε σαν λόγος ζωής να πεθάνει. Έτσι να φανεί ότι είμαστε πράγματι στη σκιά του θανάτου. Γιατί όμως επέλεξα να πω για το θάνατο? Δεν είναι το ερώτημα, αφού είμαι χαρούμενος. Για να είναι ένα ερώτημα. Ένας χαρούμενος άνθρωπος δεν μιλάει για το θάνατο. Λοιπόν, επέλεξα γιατί στις μέρες μας, στην παγκόσμια τάξη, στην κοινότητα ονομάζω την ανθρωπότητα. Περιφέρεται ο θάνατος παγκοσμίως με πολλών ειδών μορφές. Χειρότερη μορφή του είναι όπως στα Κία δίνεται το προσωπείο του καλού. Σήμερα ο θάνατος έχει ντυθεί το προσωπείο του ενδιαφέροντος. Και ασκείται το καλό με πολλούς βίαιους τρόπους. Όταν ο άνθρωπος φτάνει το καλό να το ασκεί βίαιος, με οποιαδήποτε δικαιολογία και αν αυτό προσάπτεται ή έτσι, νομική έπρεπε να πω, προσάπτεται ή δικαιολογείται, με οποιαδήποτε δικαιολογία υποστηρίζεται, είναι περιφερόμενος θάνατος που θέλει να πείσει τους άλλους ότι ενδιαφέρονται. Τα κατάλαβες αυτά που είπα. Τώρα, όποιος βιώνει πνευματικό θάνατο και έχει ένα άρρωστο μυαλό και περιμένει ευτυχία, να το πεις είναι μακριά ανοιχτωμένος. Όποιος περιφέρεται και είναι εξουσιαστής ανθρώπων και διαχειριστής ανθρώπων, και παίρνει θάνατο, να του πεις ότι λίγο πιο κάτω ο θάνατος θα τον καταπιεί. Και αν φαίνεται τώρα ζωντανός, εγώ ο Παναγιώτης και αυτό που ζει μέσα μου το βεβαιώνω, θάνατος τον περιμένει. Αν κάποιος η καρδιά του έχει πιαστεί στα χρήματα, στη μικρότητά του, στα εγώ του, λίγο πιο κάτω να του πεις ότι ο θάνατος θα επέλθει από αυτά που λάτρεψε και αγάπησε. Εν τέλει, θέλω να δείξω ότι σήμερα οι άνθρωποι περιφέρονται όχι σε σκιά θανάτου, αλλά έχουν γίνει οι άνθρωποι οι πολύ περιφερόμενοι θάνατο. Και δικαιώνεται ο θρήνος, ο πρώτος θρήνος που ακούστηκε στο σύμπαν, ήταν ο θρήνος του Αδάμ όταν έχασε τον παράδεισο της ψυχής του. Και εκεί στην υμνολογική συζήτηση του Αδάμ με το Θεό, στο θρήνο του, λέει στο Θεό, έγινα περιφερόμενος θάνατος. Τώρα που είμαι χαρούμενος, θέλω να σου πω ότι εκείνοι που είναι υπηρέτες του Χριστού, της ζωής, δεν είναι περιφερόμενοι θάνατο, δεν μυρίζουν θάνατο. Και όλη τη χαρά να τους πάρεις από πάνω τους, τελείως. Να μην μείνει τίποτε που να μπορούν να χαρούν, θα είναι ζωή. Γιατί εκείνος που έχει γνωρίσει το μυστήριο της ζωής δεν μεταφέρει και δεν κουβαλάει πάνω το θάνατο. Είναι αναλογικά σαν να βλέπεις τον Χριστό, σαν να βλέπεις κάποιους μάρτυρες που τους κάνανε τα πάντα, αλλά δεν γίνανε έτσι. Ξεπέρασαν και το δικαιό τους, αρνήθηκαν και τον εαυτό τους, απειλήθηκαν, διώχτηκαν, βασανίστηκαν, μαστιγώθηκαν, όπως τα λέει ο Θείος Παύλος, πριονίστηκαν, πειράστηκαν,
με μαχαίρια πέθανα, με ξύφη, με κατηγορίες, με βλασφημίες, με απατεωνίες, με ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Και όμως δεν έγινε. Και λοιπόν, άκου τώρα το τελικό. Και θα κλείσουμε έτσι για να μην μακρύνουμε. Με το θάνατό τους ακόμα το βιολογικό σκότωσαν τους νόμους και νίκησαν όλους τους νόμους της φθοράς και της αποσύνδεσης. Η Ορθοδοξία έχει η μόνη στον κόσμο σώματα Αγίων άλιωτα. Να μου εξηγήσει η βιοχημική και η βιολογία και όλη η κοσμολογία πώς αυτή τελειώνει. Εγώ ξέρω να το εξηγήσω. Αφού νίκησαν το θάνατο, όταν έχουν ποτιστεί από τη δύναμη της ζωής από το Πνεύμα του Άγιο, βέβαια δεν λένε και το σώμα. Και αυτά είναι απλά λίγο βοήθημα, γιατί αν μπορούσαμε να δούμε την πραγματική δόξα ενός ιερού μυαλού, όλοι θα είχαμε ιερά μυαλά. Οι άνθρωποι γιατί κυνηγάνε τα χρήματα? Γιατί βλέπουν, είναι φανερή η δόξα του χρήματος. Η δόξα, ας πούμε, αυτό που σου προσφέρει, αν το πούμε αλλιώς. Αυτό που σε εξυπηρετεί. Σε ξεκουράζει, πληρώνεις τις υποχρέωσεις, κάνεις, βοηθάς, ξέρω εγώ, δημιουργείς, Γιατί δεν αρέσει η δοξομανία και την κυνηγάνε? Γιατί φαίνεται να περπατάει και κύριε τάδε, βγαίνεστατε τάδε, είδες, παίρνεις, ανεβαίνεις. Θα ανοιχτεί αυτό να το δούμε κι εμείς. Λοιπόν, καταλήγουμε ότι οι άνθρωποι που είναι υπηρέτες της ζωής, ακόμα και με το θάνατό τους, νικάνε το θάνατο. Και δεν φαντάζομαι ένας που έχει ειρηνικό μυαλό να φοβάται το θάνατο. Ούτε σκέπτομαι ένας άνθρωπος που δεν είναι εγκληματίας να τρέμει μη τον καταδικάσουν για έγκλημα. Και άμα τον καταδικάσουν, αυτός δεν έχει κάνει έγκλημα. Και άμα χάσει τη ζωή του, αυτός δεν έκανε το έγκλημα. Και αν το βάλουν φυλακή, και τι έγινε? Εντάξει, μπήκε φυλακή. Βεβαίως, εννοείται ότι ο νους, ο ιερός μέσα του δεν θα το επιτρέψει να μπει το σκουλίκι, γιατί αδικήθηκα και γιατί με βάλανε φυλακή και έχασα εκείνο και έχασα το άλλο, γιατί άμα μπει το σκουλίκι έχει μπει ο θάνατος. Λοιπόν, ευλογημένος ο άνθρωπος και οι άνθρωποι εκείνοι που φύγανε μακριά από το θάνατο. Ευλογημένο.